Γεια χαρά σε όλους, Greek Game Friends εδώ, σε ένα ακόμη βίντεο των Jar Minecraft Friends. Σήμερα θα παίξουμε, είπα να κάνω ένα Roblox βίντεο. Γιατί πάλι να κάνω Hub Wheels, γιατί. Και ας πάμε να δούμε τι θα παίξουμε. Το Night Fright at Freddy's, όποιοι το έχουν δει, μακάρι δεν έχω μπει εκεί. Εδώ, την άλλη φορά θα παίξω αυτό. Και λέω να πάμε home. Έχω το wipeout. Πάμε να δούμε τι είναι. Το βίντεο θα βγει για 5 λεπτά. 5. Και ας πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Play. Δεν κατέβηκε. What? Plug. Παίρνει λίγο. Αυτό. Ναι, επιτρέπεται. Ο ξάδερφός μου είναι δίπλα μου. Νομίζω τώρα μπήκε. Ναι, μπήκε. Ευχαριστώ για τον ξάδερφό μου. Ένα χειροκρότημα. Thanks. Και ας κάνω μέχρι να αρχίσει ένα big shock. Τώρα θα λαγκάρω. Roblox πώς παίζεται? Press the button. Press the one button. Τελειώσει το... λαγκάρε. Πιστέψω. Ναι. Περπάτα Roblox. Περπάτα Roblox. Sorry, θα λαγκάρε. But anyway. Φωνή ακούγεται. Φωνή ακούγεται. Κλικ, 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 κλικ. Γκουες. Και τώρα λαγκάρω και θα πέσω. All the other. Με το... Πώς πήθαμε? Yeah. Goal. Πέθανα. Τα ποδαράκια. All the other. Πέθανα. Πρέπει να περάσω την πίστα. Πώς? Ένα λεπτάκι να κάνω χ. Βαρέθηκα. Χ. Πάμε σ' άλλο. Ένα λεπτό. Εδώ. Ninja Warrior, δεν θα πάμε games. Την άλλη φορά θα παίξουμε 5 λεπτά Five Nights at Freddy's. Κάντε subscribe για να κάνω hip hop. Γράψτε μου και τι θέλετε να παίξω στο Roblox ή άλλα παιχνίδια, ό,τι θέλετε. Φτάσαμε στα 4 λεπτά. Να δούμε τι θα παίξουμε. Θα δώσω link στο description. Κοιτάξτε στο description για να παίξετε και εσείς Roblox. Πρώτα θα θέλετε να καταβάσει κάτι. Πατήστε εδώ, κάτι θα βγει. Πατήστε το εδώ. Και μετά θα κάνει εκτέλεση. Θα μπει. Μετά αν δεν μπαίνει, εδώ κάτι έχει και θα πατήσει την πρώτη κουκκίδα. Θα γράφει θα επιτρέπεται. Και αυτό. Γι' αυτό το βίντεο. Μακάρι να σας άρεσε. Γεια σας. Subscribe please.